είναι αυτό το πράγμα, βρε παιδιά, μετά από τόσα χρόνια, 59 και χρόνια καριέρας, και αυτό το τρακ δεν ξεπερνιέται με τίποτα. Ένα χειροκρότημα να ακούσει να πάρει κουράγιο. Λοιπόν, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε Ορεστιάδας, κύριε Δήμαρχε Δημότικου, κύριοι βουλευτές, συγγνώμη, έπρεπε να πω τους βουλευτές πρώτους, θα με συγχωρήσετε. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, κύριοι αντιδήμαρχοι, είναι όλοι παρόντες απόψε για μια ξεχωριστή βραδιά. Μια βραδιά που είναι και η έναρξη του 25ου Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου της Νέας Ορεστιάδας. Ένας θεσμός που χρόνια τώρα υπάρχει, χρόνια προσπαθεί και τον έχετε αγκαλιάσει όλοι και έχει μια ξεχωριστή θέση στις καρδιές όλων μας. Θα με επιτρέψετε εδώ να παρουσιάσω την Κριτική Επιτροπή, όπως κάνουμε συνήθως όταν ξεκινάει το φεστιβάλ. Στην Κριτική Επιτροπή, σε αυτό το διαγωνιστικό θεσμό, είναι η κυρία Χρύσα Δαβόντε, ενθυματολόγος, κοινογράφος, ο κύριος Αντώνης Θεοδωρακόπουλος, ηθοποιός τον ξέρετε όλοι, ο κύριος Βασίλης Κατσικολούλης, ο οποίος είναι θεατρικός συγγραφέας, ο κύριος Ιωάννης Μαργαρώνης, χορευτής χορογράφος, και η κυρία Ζωή Λιγοπούλου. Και φυσικά εκεί μαζί τους είναι καθισμένο και το τιμόμενο πρόσωπο αυτής της βραδιάς, που είναι η κυρία Καρδιοφιλιά Καραμπέτη, και ένας πολύ δωρικός, πολύ σημαντικός, ένας μεγάλος ερμηνευτής, ο κύριος Μανώλης Νησιάς. Εκ μέρους της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ο Αντιπεριφερειάρχης κ. Στέλιος Καλτοβριδάκης είναι κοντά μας και θα μας μεταφέρει τους χαιρετισμούς του Περιφερειάρχη Χριστόφωρου Τοψίδη και της Αντιπεριφερειάρχης Πολιτισμού Φανής Μπαχαρίδου. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Αν έχετε και εσείς τεράκτη, να πω και εγώ με μερικούς μήνες. Αγαπητοί βουλευτές, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε Ορεστιάδας και Δημοτήχου κύριε Χατζηγιάννογλου, κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, αγαπητοί διοργανωτές, κυρίες και κύριοι. Θέλω καταρχάς να συγχαρώ τους ανθρώπους που στηρίζουν αυτό το φεστιβάλ, που αποτελεί σημείο αναφοράς για τα καλοκαιρινά δρόμενα της Ορεστιάδας και του Εύρου. Φέτος η διοργάνωση αυτή συμπληρώνει 25 χρόνια παρουσίας και αυτό είναι σημαντικό ως γεγονός καθεαυτό. Τη σημασία του φεστιβάλ δεν χρειάζεται να την αναλύσω περισσότερο, αλλά θα πρέπει να πω ότι ως διοίκηση την αναγνωρίζουμε και γι' αυτό άλλωστε ενισχύσαμε οικονομικά τη φετινή διοργάνωση. Είναι τιμή για μας, μιας και ως διοίκηση είμαστε η πρώτη διοίκηση της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης που στηρίζουμε οικονομικά τον Κατζολάκη και βεβαίως θα συνεχίσουμε να το πράττουμε με την ευχή και την πρωτοπή του φεστιβάλ να μεγαλώνει και να δυναμώνει κάθε χρόνο. Φέτος χαιρόμαστε ιδιαίτερα που το τιμόμενο πρόσωπο είναι μια γυναίκα με την οποία μοιραζόμαστε την ίδια καταγωγή ως Ευρύτες και μας έχει κάνει περήφανος πολλές φορές. Μιλάω φυσικά για την Καρδιοφιλιά Καραμπέτη, την οποία και ευχαριστώ προσωπικά για την παρουσία της σήμερα εδώ, όπως βεβαίως και για το σπουδαίο Μανώλη Νησιά. Θέλω κλείνοντας να ευχαριστήσω όλα τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής που θα κρίνουν τις φετινές συμμετοχές και να συγχαρώ εκ προημίου όλους τους ανθρώπους που ήρθαν από διάφορα σημεία της Ελλάδας για να διαγωνιστούν στο φεστιβάλ και να γνωρίσουν τον τόπο μας. Εύχομαι καλή επιτυχία στη διοργάνωση και καλή διασκέδαση σε όσοι και σε όσους παρακολουθήσουν το φετινό φεστιβάλ. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Περιφερειάρχη. Θα παρακαλέσουμε τώρα τον οικοδεσπότη της βραδιάς. Η Περιφέρεια και ο Δήμος είναι συνδιοργανωτές. Τον Δήμαρχο Ορεστιάδας, κύριο Διαμαντή Παπαδόπουλο. Κύριε Δήμαρχε. Σας ευχαριστώ κύριε Κωστάλα. Για μία ακόμα φορά εδώ χαιρόμαστε που σας βλέπουμε.
Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, αξιότιμοι καλεσμένοι, σας καλωσορίζω στην πόλη μας, στην Οριστιάδα και στο 25ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου. 25 χρόνια είναι μάλλον περιττό να πω ότι έχει γίνει ένας θεσμός. Αυτό είναι αυταπόδεικτο. Θα πω μόνο ότι 25 χρόνια ο Διόνυσος διοργανώνει ένα φεστιβάλ το οποίο προσκαλεί εραστές της τέχνης από όλη την Ελλάδα, στην πόλη μας. Προσκαλεί όμως και αξιόλογους καλλιτέχνες, τους οποίους θαυμάζουμε για το ταλέντο τους, όπως είναι η Κριτική Επιτροπή που βρίσκεται σήμερα εδώ και οι παλιότερες βέβαια κάθε χρόνο, και όπως είναι και τα τιμόμενα πρόσωπα, η κυρία Καριοφιλιά Καραμπέτη και ο κύριος Μητσιάς. Τι να πούμε για τον κύριο Μητσιά, η φωνή του είναι μια ζωντανή ιστορία του ελληνικού τραγουδιού. Και για την Καριοφιλιά Καραμπέτη είμαι λίγος για να μιλήσω όσον αφορά το ταλέντο της. Θα πω μόνο ότι η προσφορά της, η καλλιτεχνική της προσφορά όλα αυτά τα χρόνια μας κάνει υπερήφανους σαν Βορειοευρύτες. Λοιπόν, σας ευχαριστώ λοιπόν που είστε όλοι εδώ. Σας καλωσορίζω, εύχομαι καλή ακρόαση σήμερα, καλή θέαση όλες τις υπόλοιπες μέρες και καλή διασκέδαση σε όλους μας. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Θα παρακαλέσουμε την κυρία Αναστασία Ζουμπούλη, η οποία είναι πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Δόξας του Δημοτικού, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κυρία Ζουμπούλη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Αγαπημένη μας Καριοφιλιά, ως πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Δόξας και εκ μέρους όλων των συγχωριανών σου, οι οποίοι είναι πάρα πολλοί απόψε εδώ πέρα, θα ήθελα να σου προσφέρω έναν μυστικό, το οποίο θα σου θυμίζει την ιδιαίτερη πατρίδα σου. Ομολογώ ότι νιώθουμε πολύ περήφανοι. Νιώθουμε περήφανοι όταν μιλούν για τη δόξα, να έρχεται στο μυαλό μας κατευθείαν η Καριοφιλιά Καραμπέτη. Να λένε η δόξα, το χωριό της Καριοφιλιάς Καραμπέτη. Η δόξα, η καταγωγή της Καριοφιλιάς. Είσαι μία μεγάλη προσωπικότητα, μία υπέροχη ηθοποιός, μία δυναμική γυναίκα, ένα όνομα που στο άκουσμά του προκαλεί θαυμασμό. Γλυκιά μας Καριοφιλιά, αγαπημένη μας Καριοφιλιά, εμείς σου ευχόμαστε πάνω απ' όλα να είσαι γερή, να είσαι δυνατή και ευτυχισμένη και να μας χαρίσεις πολλές καλλιτεχνικές συγκινήσεις ακόμη. Ευχαριστώ. Ο Διόνυσος θέλει να ευχαριστήσει όλους τους επαγγελματίες της περιοχής για τη φετινή πρωτοφανή στήριξή τους, να ευχαριστήσει τον Ερυθρό Σταυρό, τον βλέπετε εκεί είναι πάντα κοντά μας και μας στηρίζουν και μπορείτε να γίνετε και εσείς εθελοντές. Και τώρα έχω τρακ. Είδατε, ο Νίκος μέσα, σαν να έχω λιγότερο τρακ. Και να ευχαριστήσουμε πάνω απ' όλα εσάς που είσαστε κοντά μας για αυτή την εξαιρετική βραδιά. Έρχονται κάποιες στιγμές που λες, τι να πω. Ποιος είμαι εγώ για να μιλήσω για
την κυρία Καραμπέτη. Επειδή δεν είμαι και μιλάω συνειδητά, θυμήθηκα κάτι που είχε ένα τύπο που είχε γράψει η Gertrude Stein, μια μεγάλη Αμερικανίδα ποιήτρια, όπου έλεγε «A rose is a rose is a rose». Η καρδιοφυλιά Καραμπέτη είναι η καρδιοφυλιά Καραμπέτη είναι η καρδιοφυλιά Καραμπέτη. Και επειδή η καρδιοφυλιά Καραμπέτη είναι η καρδιοφυλιά Καραμπέτη, η καρδιοφυλιά Καραμπέτη είναι η καρδιοφυλιά Καραμπέτη. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Εγώ ευχαριστώ, εμείς ευχαριστούμε. Και τώρα, Νίκο, να ένας άλλος αγωνιστής, είναι ώρα να δούμε το βίντεο με την ιστορία της κυρίας Καραμπέτη. Ηθοποιός σημαίνει φως. Είναι καημός πολύ πικρός και στεναγμός πολύ μικρός. Λένε πως η αρχή είναι το ήμιση του παντός. Και πώς λοιπόν ο τελικός προορισμός σου να μην είναι η δόξα, όταν η ίδια η αφετηρία της ζωής σου είναι η δόξα. Τη δόξα Διδημοτήχου, αυτό το χωριό του Βορείου Εύρου που απέχει 10 χιλιόμετρα από τα σύνορα της Βουλγαρίας και 30 από αυτά της Τουρκίας, ήρθε στον κόσμο στις 5 Ιουλίου 1958 η καρδιοφυλιά Καραμπέτη. Προέρχεται από φτωχή, αγροτική οικογένεια που δεν δίστασε να κάνει 3 δουλειές για να μην λείψει τίποτα από την ίδια και τον αδερφό της. Η καρδιοφυλιά ήταν από μικρή εξαιρετικά φιλομαθής και πάρα πολύ καλή μαθήτρια. Τα ερεθίσματα για να ξυπνήσουν την καλλιτεχνική της φύση, όπως είναι λογικό, δεν ήταν πολλά, ήταν όμως αρκετά. Ακόμη και στο καφενείο, όπου περνούσε τις περισσότερες από τις ελεύθερες ώρες της, σερβίροντας καφέδες και μεζέδες στους πελάτες, δεν έχανε το χρόνο της και ρουφούσε με τα μανίας ό,τι έπεφτε στα χέρια της, από τα μαθήματά της ως εφημερίδες και παραμύθια. Στο ίδιο αυτό καφενείο ερχόταν κάθε τόσο ο κινηματογράφος. Ένα αυτοκίνητο με μια ντουντούκα δηλαδή, όπου άπλωναν το λευκό πανί και πάνω του έβλεπε μαγεμένη τις ασπρόμαυρες ελληνικές ταινίες της εποχής. Τα βράδια κοιμόταν αγκαλιά με ένα τεράστιο ραδιόφωνο με μπαταρίες και άκουγε θέατρο κάθε Τετάρτη, Σάββατο και Κυριακή. Εκεί πρωτάκουσε Ήψεν, Στρίτμπεργκ, Ονίλ, Τενεσί Ουίλιαμς με τις φωνές της Παξινού, της Βέρας Αρβιτσιάνου, της Ελένης Χατζιαργύρη και ταξίδευε με τις ιστορίες που άκουγε. Καθοριστικό ρόλο όμως έπαιξε η δασκάλα του χωριού που διέκρινε το ταλέντο της και της ανέθεσε τον πρωταγωνιστικό ρόλο στις παραστάσεις που σκαρφίζονταν, αλλά και την επαγγελία των ποιημάτων στις σχολικές εορτές. Αυτή η αλληλεπίδραση με τους συγχωριανούς της και η συγκίνηση με την οποία την παρακολουθούσαν της φύτεψαν το σπόρο της υποκριτικής. Οι γονείς της, αντιλαμβανόμενοι και αυτή την τάση που είχε στα γράμματα και στα καλλιτεχνικά και ότι το περιβάλλον στο χωριό δεν θα επέτρεπε στην καρδιοφυλιά να ανθίσει όπως της άξιζε, πήραν την απόφαση να φύγουν από το χωριό, αρχικά για την Κομοτηνή και μετέπειτα στη Θεσσαλονίκη, παρέχοντάς της όσα εφόδια χρειαζόταν για να πετύχει τα όνειρά της. Εκεί, στη Θεσσαλονίκη, άρχισε να παρακολουθεί φανατικά θέατρο και σφραγίστηκε πλέον η επαγγελματική της σταδιοδρομία. Τέλειωσε το Λύκειο Αριστούχα, σημεοφόρος. Πέρασε στο Πολυτεχνείο της Αθήνας. Είχε δώσει όμως εξετάσεις και είχε ήδη μπει στο Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος και δεν ήθελε να διακόψει τις σπουδές της εκεί, οπότε πήρε αμοιβαία μεταγραφή στο Πολυτεχνείο της Θεσσαλονίκης, το οποίο όμως παράτησε στο 3ο έτος αφού η αγάπη της για το θέατρο είχε επικρατήσει κατά κράτος. Τελειώνοντας το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, ακολούθησε τον τότε διευθυντή της Σχολής Νικηφόρο Παπανδρέου στην ίδρυση της πειραματικής σκηνής της τέχνης Θεσσαλονίκης. Μια κίνηση που ήταν ρίσκο, αφού οι γονείς της που έκαναν τόσες θυσίες για να ακολουθήσει το όνειρό της, περίμεναν πώς και πώς να τελειώσει τις σπουδές της και να πιάσει δουλειά ώστε να τους βοηθήσει στις οικονομικές δυσκολίες που αντιμετώπιζαν. Η καρδιοφυλιά όμως δεν ήταν διατεθειμένη να ξεπουλήσει τα καλλιτεχνικά ιδεώδη της και προτίμησε τον πειραματισμό και την πρωτοπορία, την ανάγκη για ένα καινούριο θέατρο. Και το ήθελε τόσο πολύ που έμεινε εκεί 2 χρόνια, χωρίς να πληρωθεί δραχμή, μη διστάζοντας παράλληλα να κάνει 3 και 4 δουλειές για να τα βγάλει πέρα. Αυτή η ασυμβίβαστη καλλιτεχνική της φύση θα την ακολουθήσει σε όλη της την επαγγελματική πορεία. Έπειτα κατέβηκε στην Αθήνα
Σε ένα σύντομο πέρασμα από το αικίνητο γνωρίστηκε με το Μινά Χατζησάβα, γνωριμία που θα έμελε να είναι καθοριστική. Ο Μινάς Χατζησάβας τη γνώρισε στο Γιώργο Μιχαηλίδη που έφτιαχνε τότε το Ανοιχτό Θέατρο και έψαχνε την Βεατρίκη που θα έπαιζε δίπλα στο Βενέδικτο που θα ενσάρκωνε ο Μινάς. Η καλλιτεχνική έλξη ήταν κεραυνοβόλα και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Οι επιτυχίες τους διαδέχονταν η μία την άλλη στο Ανοιχτό Θέατρο. Εκεί την ανακάλυψαν οι κορυφαίοι ερμηνευτές και σκηνοθέτες της εποχής που έπεφταν στα γόνατά της για να παίξει στην τηλεόραση. Η Καριοφιλιά Καραμπέτη, που όμως δεν έβαζε σε πρώτη μοίρα τα χρήματα, ζήγιζε πολύ προσεκτικά τις κινήσεις της, βάζοντας πρώτα απ' όλα το καλλιτεχνικό αποτέλεσμα, απορρίπτοντας προτάσεις εμπορικές και οικονομικά ωφέλιμες όπως αυτή του Φόσκολου για να συμμετάσχει στη Λάμψη. Κάνει ένα μήνα να απαντήσει στον Κουτσομίτη για τον κίτρινο φάκελο. Ευτυχώς, στο τέλος δέχεται, αρχίζοντας έτσι μια εποχή κορυφαίων ποιοτικά και ερμηνευτικά σειρών στην ελληνική τηλεόραση όπως Τα βαμμένα κόκκινα μαλλιά, Το τελευταίο αντίο, Η αγάπη άργησε μια μέρα, Ο μεγάλος θυμός και Η τελευταία παράσταση μεταξύ άλλων που την καθιερώνουν στη συνείδηση του κόσμου ως σπουδαία πρωταγωνίστρια και σε αυτή των ανθρώπων της τηλεόρασης ως την εγγύηση για την επιτυχία μιας σειράς. Στο θέατρο, η πορεία της συνεχίζεται σταθερά και εντυπωσιακά. Ερμήνευσε τους ρόλους που άκουγε μικρή με εκείνο το ραδιόφωνο αγκαλιά, ρόλους όλων των μεγάλων δημιουργών της ιστορίας του θεάτρου παγκοσμίως, πρωταγωνιστώντας στο Εθνικό Θέατρο, στο Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος από όπου ξεκίνησε, αλλά και στο Ελεύθερο Θέατρο. Δεν θα μπορούσε να μην αφήσει το στίγμα της και στο χώρο του κινηματογράφου, όπου συμμετείχε μεταξύ άλλων στο Μελισσοκόμο, την Ελεύθερη Κατάδυση, το Blackout, τον Εργένη, με τις πρόσφατες μεγάλες επιτυχίες της Ευτυχία και Φώνησα που ξεχωρίζουν. Η Καριοφιλιά, όπως μαρτυρά και το όνομά της που προέρχεται από την Δίανθο την Καριόφυλλο, το φύλλο που παράγει τα μοσχοκάρφια ή γαρίφαλα που προσθέτουν την οστιμιά τους στα φαγητά και τα γλυκά, έτσι και αυτή δίνει την ξεχωριστή της γευστική πινελιά σε ό,τι καταπιάνεται, είτε θέατρο, είτε τηλεόραση, είτε κινηματογράφος. Υπήρξε πάντα ταπεινή και γειωμένη. Δεν ξέχασε ποτέ τον τόπο καταγωγής της, τα φτωχικά και δύσκολα χρόνια, τις θυσίες και την ανατροφή που έλαβε από τους γονείς της και τους δασκάλους της. Ακόμα και στην προσωπική ζωή της είναι συναισθαλμένη. Δεν απολαμβάνει ιδιαίτερα την έκθεση στη δημοσιότητα, δεν αποφεύγει όμως να εκφέρει άποψη για τα φλέγοντα κοινωνικά ζητήματα για τα οποία δεν μένει αδιάφορη. Καριοφιλιά Καραμπέτη. Καλλιτέχνης. Κυρία. 4 λέξεις με κάπα κεφαλαία, που τα κέρδισε με το σπαθί της όλα αυτά τα χρόνια με την αξία της, το ταλέντο της και την επιμονή της στις αξίες της. Καληνύχτα Κεμάλ. Αυτός ο κόσμος κάποτε θα αλλάξει. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά και τιμή υποδεχόμαστε στο 25ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου Νέας Ορεστιάδας την Καριοφιλιά Καραμπέτη. Τη δική μας Καριοφιλιά Καραμπέτη. Την Καριοφιλιά Καραμπέτη όλης της Ελλάδας. Θα παρακαλέσω τον κύριο Άκη Τσολίδη να δώσει το αγωνιστικό κατσολάκι και τον δήμαρχο Ορεστιάδας, τον κύριο Διαμαντή Παπαδόπουλο, να δώσει την αγωνιστική πλακέτα. Κύριε Δήμαρχο, κύριε Τσολίδη. Ναι, έλεγα κι εγώ τα γαϊδουράκια κατσόλια. Γέλαγα με τους φαντάρους μας πριν από δεκαετίες που λέγανε «Παιδιά, εγώ υπηρετώ στην κατσολία». Και να είμαι τώρα με το υπέροχο κατσολάκι αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Δήμαρχε Διδημοτήχου, κύριε βουλευτές, κύριε Κωστάλα. Μεγάλη μου τιμή, πραγματικά είμαι τρομερά συγκινημένη σήμερα. Γιατί κάτω στο κοινό μαζί σας είναι ο αδερφός μου ο Ζήσης, η γυναίκα του, η αδερφή μου Δήμητρα, η κόρη της, η ανιψιά μου, η Ευγενία που έχει το όνομα της μητέρας μας, λείπει ο κύριος Κώστας Καραμπέτης και η μαμά μου,
η κυρία Ευγενία, συγγνώμη για τη συγκίνηση. Ελπίζω να μας παρακολουθούν από ψηλά. Είναι μαζί μας γύρω στους 60-70 συγχωριανούς μας. Σας ευχαριστώ όλους τόσο πολύ. Έχετε την αγάπη μας. Με τιμάτε με την παρουσία σας. Πέρασα χτες και σήμερα λίγες ώρες στο χωριό και πραγματικά είδα αυτό που ήξερα έτσι κι αλλιώς, αλλά το είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Πώς ερημώνουν τα χωριά μας. Όταν ήμουν παιδί, το χωριό άνθιζε. Είχαμε γύρω στους 1000 κατοίκους τότε. Υπήρχε ζωή, υπήρχαν παιδιά, γέλια, γλέντια, πανηγύρια, γάμοι, βαφτίσεις. Όλο το χωριό συμμετείχε σε όλα αυτά. Και τώρα είναι μόνο 200-250 άνθρωποι πόσοι. Το σχολείο μου, το λατρεμένο μου σχολείο, που το βλέπω στον ύπνο μου ακόμα πάρα πολλές φορές, είναι πια κλειστό. Γιατί δεν υπάρχουν παιδιά για να πάνε. Τα 3-4 παιδάκια του χωριού πηγαίνουν στο σχολείο στις Μεταξάδες. Τι να πει κανείς για αυτή την ερήμωση. Μας έχει φάει η αστιφιλία, ζω στην Αθήνα. Κύριε Κοστάλα, ξέρετε και όλοι όσοι ζείτε στην Αθήνα, πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα. Εκεί έχουμε μαζευτεί τόσος κόσμος και η επαρχία μας ερημώνει. Δεν ξέρω, κάτι πρέπει να γίνει από την πολιτεία. Είναι τόσο σκληρό, τόσο... Τέλος πάντων, ας μην μαυρίζουμε άλλο την ατμόσφαιρα. Είμαι πολύ ευτυχισμένη απόψε, έτσι εδώ στην ιδιαίτερη πατρίδα μου. Το βίντεο που φτιάξατε ήταν πραγματικά υπέροχο. Όλα όσα είπατε, κάνετε τρομερή δουλειά. Βρήκατε κομμάτια από τις συνεντεύξεις μου που είπα εγώ ίδια. Ποτέ δεν παραλείπω να μιλήσω για το χωριό μου, το αγαπημένο, τη δόξα του Δημοτήχου και τους υπέροχους κατοίκους του. Εκείνοι με διαμόρφωσαν όταν ήμουν παιδί. Πολλές φορές σκηνοθέτες μου ή άλλοι άνθρωποι που με γνωρίζουν μου λένε «Μα πώς έχεις τόση δύναμη μέσα σου?» Και λέω «Είναι από το χωριό μου, είναι από εκείνα τα άγια φώματα». Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ας μην μακρηγορώ άλλο, ας αρχίσουμε τη συναυλία μας. Εύχομαι να περάσετε όλοι υπέροχα και να αποζημιωθείτε από το γεγονός ότι περιμένατε τόση ώρα έξω, στην βροχή και την υγρασία. Δυστυχώς ο καιρός μας τα χάλασε, αλλά δεν πειράζει. Υπάρχει μέσα στις καρδιές μας ζεστασιά και τώρα όλοι μαζί θα ακούσουμε συγκλονιστικά τραγούδια από τη φωνή του φίλου μου, του αγαπημένου μου φίλου που κάποτε παιδί τον θαύμαζα και ποιος θα μου το έλεγε ότι σήμερα θα ήμουν μαζί του εδώ με το Μανώλη του Μητσιά. Και να ακούσετε υπέροχα ποίηματα από τους μεγάλους ποιητές μας. Είμαστε πολύ τυχεροί ως χώρα που έχουμε αυτή την ποίηση και αυτή τη μελοποιημένη ποίηση, όπου σπουδαίοι συνθέτες μας χάρισαν αυτά τα συγκλονιστικά τραγούδια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ας αρχίσουμε. Ερωτικό ή πυρόκα, Άλκης Αλκαίος, Θάνος Λουκούτσης. Φεύγεις και γυρίζεις τις
Ντουάς στον Στεφάνη, ο Ηρακλής Ζάτας, μπουζούκι και μαντολίνο, βιολοντσέλο, η Τίνα του Δεξιάδη. Στα κείμενα ήταν ο Γιώργος Λιάννης και οι υποφαινομένοι. Στο ύμνο ο Γιώργος Σταματόπουλος και η παραγωγή ήταν της εταιρείας Κρήτος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας απόψε. Ευχαριστούμε τον Δήμο Ρεστιάδα, τον κύριο Δήμαρχο του Δημοτικού, τους κυρίους βουλευτές, όλους εσάς τους αγαπημένους φίλους και συγγενείς μου που μας τιμήσατε απόψε με την παρουσία σας. Το κοινό, 1 ή 2, μήπως κουραστήκατε. 2! Άρνηση, Γιώργος Σεφέρης, Μίκης Θεοδωράκης, τραγουδίστε μαζί μας. Κι άστρο
να έρθουν να δώσουν τα κανονιστικά. Περάστε. Η κυρία Καραμέλη μίλησε νωρίτερα για την ερήμωση των χωριών και ο Διόνυσος παίζει πραγματικά μεγάλο ρόλο στο να βοηθάει τους νέους να μένουν και να έχουν κάποιο σκοπό. Έχει κάνει το θέατρο αγαπητό στην Ορεστιάδα. Και με τη βοήθεια του Δήμου και με τη βοήθεια της Περιφέρειας. Ευχαριστούμε και εμείς καταρχάς, κατά το τέλος μάλλον αυτής της βραδιάς, για τη συμμετοχή. Ευχαριστούμε και ζητούμε συγγνώμη για την ταλαιπωρία. Πιστεύουμε ότι άξιζε τα μέγιστα τον κόπο, όλη η αναμονή. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μανώλη Κουτσιά. Ένα κατζολάκι από εμάς να μας θυμάστε. Τον κύριο Αχιλέα Βάστορ, που ήταν στο πιάνο και στις ενορχιστρώσεις και εσείς ένα κατζολάκι αναμνηστικό. Φανεί πιο γράφωστο, σίγουρα. Στο μαντολίνο και στο μπουζούκι ο κύριος Ηρακλής Ζάκας. Θα σας φέρουμε το σωστό. Έρχεται από εκεί στον κύριο Ζάκα. Ποιος το έχει, ωραία. Και στην Τίνα του Λεξιάδου, την οποία συνεργαστήκαμε άριστα για να γίνει αυτή η βραδιά απόψε. Ήταν η ψυχή του Κρήτου, της εταιρείας παραγωγής. Και βεβαίως η κυρία Καραπέτη, τα λουλούδια τώρα από εμάς, θα βοηθήσαν να τα παραλάβω το ίδιο. Είναι η Λία και την Έστα. Είναι τα αγαπημένα μου λουλούδια, τα υποτρόφια της παιδικής μου ηλικίας, τα φεγγάρια που μαζευόμασταν στις αυλές με τις κουρελίδες κάτω και τα χτυπάγαμε με τους κόπανους και βγαίνανε από μέσα οι ηλιόσποροι και παίζαμε εμείς παιδιά με τα φεγγάρια έτσι, τα αμαξάκια κάναμε και τέτοια. Και τι τραγούδια και τι γέλια, τι χρόνια ήταν εκείνα βρε παιδιά. Είμαστε τυχεροί που τα ζήσαμε. Να είστε όλοι καλά. Καλή επιτυχία στο 25ο Ερασιτεχνικό Πανελλήνιο Φεστιβάλ. Παιδιά, μακάρι να ήμουν εδώ να σας καμάρω, να δυστυχώς οι επαγγελματικές μου υποχρεώσεις με αναγκάζουν να φύγω αύριο και όλες μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά. Πέρασα υπέροχα σήμερα, πραγματικά με συγκινήσατε τόσο πολύ, μας δώσατε τόσο πολύ αγάπη, όλοι μας εδώ πάνω, η μουσική μας, ο Μανώλης Μητσιάς, αύριο θα έχουμε να λέμε στο ταξίδι, ήσασταν υπέροχοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.